Αν έχεις ποτέ αναρωτηθεί για ποιο λόγο να μπει σε μία χοροδία, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Ενίσχυσε τη φωνή και τις μουσικές σου δεξιότητες. Η χοροδία είναι ένας εξαιρετικός τρόπος να μάθεις να ελέγχεις τη φωνή σου και να βελτιώσεις τη μουσική σου αντίληψη χωρίς να απαιτείται προηγούμενη εμπειρία. Μείωσε το στρες. Το τραγούδι είναι γνωστό ότι μειώνει το άγχος και αυξάνει τα επίπεδα της ευτυχίας. Ο συνδυασμός φωνής και μουσικής βοηθά στην αποφόρτιση από την καθημερινότητα. Αίσθηση αυτοπεποίθησης. Η συμμετοχή σε χοροδία σε βοηθά να αποκτήσεις περισσότερη αυτοπεποίθηση τόσο στη φωνή σου όσο και στην παρουσία σου μπροστά σε κόσμο. Κάνε νέους φίλους. Η χοροδία φέρνει κοντά ανθρώπους με κοινά ενδιαφέροντα. Είναι μια ευκαιρία να κάνεις φίλους και να συνεργαστείς με άλλους σε μια αρμονική ατμόσφαιρα. Πολιτιστική εμπειρία και ευκαιρίες παραστάσεων. Αν σου αρέσει να εμφανίζεσαι μπροστά σε κοινό, η χοροδία σου δίνει τη δυνατότητα να συμμετάσχεις σε συναυλίες και εκδηλώσεις, ενώ ταυτόχρονα έρχεσαι σε επαφή με διαφορετικά είδη μουσικής και πολιτιστικές παραδόσεις. Νιώσε τη δύναμη της ομάδας. Η συμμετοχή σε ένα σύνολο, η ομαδική προσπάθεια για το καλύτερο αποτέλεσμα και η επίτευξη κοινών στόχων είναι ένα πολύ ικανοποιητικό συναίσθημα. Αν αγαπάς τη μουσική και θέλεις να βιώσεις την ομορφιά του τραγουδιού με άλλους ανθρώπους, τότε η χοροδία είναι ένας υπέροχος τρόπος να το κάνεις. Εσύ θα έρθεις στην Πολυφωνική Χοροδία Χαλκίδας.